κι αρχή καλός μας χρόνος, εκεί για μετάγει ο θρόνος και του χρόνου. Πες τα και μόνος σου, Παναγί, να μην λένε πως δεν τα λες. Πες τα. Αυτή μηνιά, Όχι άλλο. έλα. Τρίγωνα, καλάτα, εσάς το χωριό, πώς τα λένε αυτά. Τρίγωνα, καλάτα, σκόρπισαν πατού, κάθε σπίτι μια γωνιά του μικρού Χριστού. Hey! Αστροφωτεινό, μες στον ουρανό, μήνυμα θα φέρει. Από τον ουρανό, τρίγωνα, καλάτα, λόγια στο χωριό και χτυπά Χριστούγεννα. Θέλω να μου πεις ποια είναι η αδερφή σου. Ποια είναι η αδερφή σου, παιδιά μου? Η Άτα. Και ποιος είναι ο μπαμπάς σου? Ο Ζάμπρος. Και η μαμά σου? Γιάννα. Και οι παππούδες σου, ποιοι είναι οι παλιοί παππούδες σου? Γη. Ο Γης είναι ο ένας και ο... Ωραία. Όχι, ο άλλος παππούς... Ο άλλος παππούς ποιος είναι? Αυτό είναι άλλος. Ναι, πώς τον λένε τον άλλο παππού στο Ρωστόλι? Μάκη. Μάκη. Και την άλλη γιαγιά? Αλέκα. Και την άλλη γιαγιά? Εγγύνη. Ρεγκίνα. Και τις νόνες σου ποιες είναι οι νόνες σου? Η νόνα ποια είναι η νόνα? Γιαγιά. Η νόνα η Πολυξένη Ναι. και η νόνα η Λαμπρινή. Ναι. Και να σου πω, η Μπέτη ποια έχει μαμά? Ωραία. Ωραία. Το λεωφορείο. Πού είναι το λεωφορείο του παιδιού? Που το περινουνάτεστε. Τι το κάναμε το λεωφορείο, αλήθεια? Ξέρω που εκεί κάπου πλάχτηκε. Θα το βγάλω έξω μάλλον. Θα σε τσακίσουμε, Ελισάβετ. Όχι. Σε τσακίσουμε, πες. Ουδαγγίζομαι. Τι θα με κάνεις? Ουδαγγίζομαι. Θα με τσακίσεις? Μήπως θα πατήσω εγώ εσένα κάτω? Δεν θα πει η γιαγιά, πες. Η γιαγιά θα πάει για ύπνο κάποια στιγμή και εγώ θα έρθω να σε πατήσω. Αποκλείεται το παιδί μου, δεν το αφήνω στα χέρια σου με τίποτα. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Με τίποτα. Ωραία. Το λεωφορείο θα το βρούμε, αγάπη. Μου έξω. Όχι, μωρέ, δεν είναι έξω. Παναγί, Όχι έξω. Μίλα. Μίλα, δύο μέσα. Κάνει έξω. Έβγαλε το λεωφορείο μέσα στο κρύο. Ελισάβετ. θα βγάλω και τον Παναγί. Αποκλείεται. Μου πήρετε. Oh yes, θα το κάνω. Με τίποτα, με τίποτα. Ήθελα. Καθόλου δεν πρόκειται να βγω. Αγόρι. Αχόλου, και το αχόλου πολύ μ' αρέσει. Κοίτα, Κοίτα κρύο, Έλλη, έξω. Να βγει το παιδί μου να κρυώσει. Να σου πω, το βράδυ ποιος θα κοιμηθεί ο παππούς? Τη σκότωσε την ώρα. Το βράδυ ποιος θα κοιμηθεί ο παππούς? Μπαμπού. Το βράδυ εγώ θα κοιμηθώ με τον παππού. Εγώ θα κοιμηθώ με τον παππού. Εγώ θα πάω για ύπνο το βράδυ με τον μπαμπά μου, Όχι, ο Γης. Όχι. Ο Γης θα πάει με τον παππού για ύπνο. Πού? Πήγε να τη φέρεις την ταγιέσκα του παππού να τη φορέσεις λίγο. Πήγαινε φέρει την αστικά στο βίντεο. Εμένα, λέω. Πού θα κάνετε, πού θα κοιμηθείτε? Πού θα κοιμηθείς με τον παππού? Έλα εδώ ρε Παναγί μου. Έλα εδώ αγάπη μου. Θα φέρεις την ταγιέσκα του παππού. Την ταγιέσκα τη φορέσεις. Βάρ' το καλά. Βάρ' το καλά. Γύρισε το καπέλο. Μην κουνάς. Και λέγε τα κάλατα τώρα. Λέγε τα κάλατα. Αρχιμήνια. Καλά να σου βάλω. Εκεί. Εντάξει. Έλα. Αρχιμήνια για η χρόνια. Εδώ στρέψα. Τίνι μου δέντρο η βάνια. Κι αυτή καλός μας χρόνος σε εκκλησιά μετά ο θρόνο. Και του χρόνου.
Και του χρόνου Παναγία μου. Καπέλο. Έχει και καπέλο, τι δεν είναι το καπέλο Μαρία μου. Παππού. Του παππού είναι. Ντάλα. Θα πάμε στην τάση να το φοράμε, Παναγί, Ναι. κάνε μία. Ντάντα. Τρίγωνα, κάλαντα, με στη γειτονιά. Ντάντα. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η Τι πρωτοχρονιά. σημαίνει εκεί από κουλούπι. Δεν ξέρω ρε παιδί μου και δεν του φεύγει. Το είχε από την αρχή ποτέ. Τότε εξάσχεται και τώρα ξαναβγήκε. Πανάγο. Σε κάνω λέοντας ψηλά. Για να σου βάλω και τα γυαλιά, αλλά σου βάλω και τα γυαλιά, να δω πώς θα έχεις και με τα γυαλιά του παππού. Έλα. Πολλά παιδιά. Γυαλιά. Πώς και φτιάχνει τα γυαλιά ρε παιδιά. Δεν κάνει το παιδί ρε παιδί. Γύρισα από εκεί να σε δει η Ελισάβετ. Δεν κάνει ρε παιδί μου. Κάνει. Βάρ' το Κάνει ρε παππού, κάτσε εκεί. Κοίταξε την Ελισάβετ μάτια μου. Κοίτα Ελισάβετ φοράω του παππού τα γυαλιά και το καπέλο του παππού πες. Πες το μάτι μου, για να σε δω Παναγία μου πώς είσαι, σου πάνε. Τρίγωνα, καλάντα, με στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Καλά. Α, να στα βάλω καλά, δεν είναι καλά. Βγάλ' του τα γυαλιά. Κάτσε μωρέ μια στιγμή μωρέ, δεν βλέπει μωρέ. Δεν βλέπει, του τα έχω στη μύτη του χαμηλά, δεν βλέπει τα μάτια του που βλέπουν. Πες τα μάτια μου. Βλέπω. Βλέπεις. Βγάλ' του Καλά. Α, θέλεις να βάλω καλά τα τα γυαλιά. γυαλιά του ηλίου. Κοίταξε από πάνω μου. Δεν κοιτάζει ρε Παναγία. Τα ζυγί. Δεν κοιτάζει ο ηχής μωρέ. Βλέπω. Βλέπεις. Καλά. Α, εκεί θέλεις. Ναι. Κοίτα την Ελισάβετ. Καλά. Όλα τα έχω βάλει ρε εκεί. Πες του τα γυαλιά αυτά. Δεν πιάνει.